Καθώς το καλοκαίρι μας αφήνει, η παρέα της Αρκούδας αρχίζει να σχεδιάζει νέες ορεινές εξορμήσεις. Και το ιδανικότερο σημείο για να ξεκινήσουμε δεν θα ήταν άλλο από ένα μέρος που έχει χαρακτηριστεί και ως το σπίτι της Αρκούδας. Το μαγευτικό νυμφαίο στο νομό Φλόρινας. Η πρόσβαση στο νυμφαίο είναι πολύ εύκολη, καθώς μέσω της Εγνατίας και του κάθετου άξονα της Πτολεμαΐδας βρισκόμαστε πολύ γρήγορα στο χωριό Αετός, που βρίσκεται στα 600 μέτρα υψόμετρο. Από εκεί ξεκινάει μια ανάβαση 10 χιλιόμετρων και σε περίπου 15 λεπτά βρισκόμαστε στα 1300 μέτρα όπου δεσπόζει το αρχοντικό νυμφαίο. Πρώτη μας στάση στο νυμφαίο ήταν ο Ιερός Ναός του Αγίου Νικολάου, ένας πανέμορφος πετρόχτιστος ναός, του οποίου η προνομιακή θέση σου δίνει μια εξίσου πανέμορφη θέα του χωριού. Κατηφορίζοντας από τον Ιερό Ναό του Αγίου Νικολάου, βρεθήκαμε στο κέντρο του χωριού για να απολαύσουμε ένα πρωινό καφεδάκι και να δοκιμάσουμε την τοπική παραδοσιακή τσουκνιδόπιτα. Επόμενη στάση, το κέντρο ενημέρωσης για την Καφέ Αρκούδα, το οποίο στεγάζεται στην Νίκιο Σχολή. Το κτίσμα που παλιότερα χρησιμοποιούνταν ως σχολείο ήταν προσφορά του μεγάλου νυμφεώτη ευεργέτη Ιωάννη Ζαν Νίκου και χτίστηκε το 1928 με σχέδια που έφερε ο ίδιος από τη Σουηδία. Πλέον στεγάζει το κέντρο ενημέρωσης του Αρκτούρου, όπου μπορούμε να μάθουμε πολλές σημαντικές πληροφορίες για τις αρκούδες. Το εισιτήριο που βγάζουμε στο κέντρο είναι κοινό και για το καταφύγιο που θα επισκεφτούμε αργότερα. Και είναι προτιμότερο να προμηθευτείτε το εισιτήριό σας από εδώ, καθώς την ημέρα που πήγαμε εμείς το εκδοτήριο του καταφυγίου είχε πολύ περισσότερο κόσμο και μεγάλη αναμονή. Τώρα είμαστε στο δρόμο που ξεκινάει από το χωριό και πάει προς το καταφύγιο της Αρκούδας. Αυτό είναι ένα πολύ ωραίο πλακόστρωτο μονοπάτι, το οποίο μας οδηγεί στο καταφύγιο της Αρκούδας για να πάμε να δούμε την Ξενάγηση. Η Ξενάγηση είναι ανά μία ώρα και ακριβώς ξεκινάνε. Μόλις τελειώσαμε την ξενάγηση στο καταφύγιο της Αρκούδας. Είναι φανταστικές και οι πληροφορίες αλλά και η οργάνωση που έχουν εδώ οι άνθρωποι του Αρκτούρου. Πραγματικά αξίζει να έρθετε να βρεθείτε να δείτε την ξενάγηση, να δείτε τα ζώα, να δείτε τι υπέροχη δουλειά κάνουν αυτοί οι άνθρωποι και πάνω απ' όλα να στηρίξουμε την προσπάθειά τους, γιατί η συνδρομή, το εισιτήριο αυτό που πληρώνουμε είναι σχεδόν το μοναδικό έσοδο του Αρκτούρου. Ξεκινάμε πάλι το δρόμο πίσω για το νυμφαίο. Την επιστροφή, Ευάγγελε. Μπράβο, την επιστροφή μας. Πολύ ωραίες πληροφορίες για την Αρκούδα. Το φανταστικό είναι Πάρα ότι πολύ ωραίο. γεννάει ενώ κοιμάται. Ενώ κοιμάται, ναι. Το υπόλοιπο της ημέρας εξερευνήσαμε το χωριό, αγοράσαμε και δοκιμάσαμε τοπικά προϊόντα και μαζέψαμε όμορφες εικόνες από κάθε γωνιά του. Αυτό που πραγματικά σε κερδίζει από την πρώτη φορά που επισκέπτεσαι τον νυμφαίο είναι το πόσο αρμονικά δένει η αρχοντική αρχιτεκτονική του χωριού με την εκπληκτική φύση που το περιβάλλει. Το υπέροχο δάσος από οξιές και βελανιδιές και οι βουνοκορφές που το περιτριγυρίζουν μοιάζουν να σφιχταγκαλιάζουν το χωριό, θέλοντας να το κρατήσουν μακριά από τον υπόλοιπο κόσμο. Σίγουρα θα επιστρέψουμε στον νυμφαίο και θα θέλαμε να το δούμε και χιονισμένο, γιατί εκτός από το μαγικό τοπίο που θα προσφέρει το χιόνι,
θα είναι πολύ δυνατή η εμπειρία του ορειβατικού σκι στις γύρω βουνοκορφές. Ένα σπίτι θέλω εδώ. Γιατί το λες στην κάμερα γι' αυτό, για να το Για να το πω στον κόσμο, να ξέρει.